Καλησπέρα σας, σας καλωσορίζουμε στο πιο γλυκό όνομα. Είναι το όνομα Ιησούς Χριστός. Είναι αυτός τον οποίον γιορτάζουμε, αυτός ο οποίος είναι ο σωτήρας μας και αυτόν τον οποίον αγαπούμε και έχουμε μια επιθυμία. Αυτή την αλήθεια ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο σωτήρας θέλουμε να την διαδώσουμε παντού. Στην οικογένειά μας, στη συγγένειά μας, στους γειτόνους, σε όλη τη χώρα μας. Σε έναν από τους διαλόγους εδώ λέει, στους δύσκολους καιρούς που περνάει η χώρα μας, ο Ιησούς Χριστός, η γέννησή του είναι η γέννηση της ελπίδας. Και εύχομαι αυτό το μήνυμα, ότι ο Ιησούς Χριστός είναι η γέννηση της ελπίδας, η οποία δεν ντροπιάζει. Κανένας δεν θα μείνει ξεγελασμένος όταν έχει την εμπειρία με τον Ιησού Χριστόν. Ό,τι γίνει ετούτο το βράδυ έχουμε προσευχηθεί σε κάποια καρδιά τούτο το βράδυ ο Ιησούς να βρει τόπο, να γεννηθεί. Κάποια, μικρός, μεγάλος παιδί, να προσκαλέσει τον Ιησού Χριστόν και να πει, υπάρχει τόπος στην καρδιά μου. Γιατί η ιστορία μας λέει ότι δεν βρέθηκε τόπος για να καταλύσει η Μαριάμ με τον Ιωσήφ. Και γι' αυτό γεννήθηκε σε ένα στάβλο. Ετούτο το βράδυ η προσευχή μας είναι σε κάποια καρδιά να γεννηθεί ο Χριστός, γιατί θα τον έχει προσκαλέσει. Καθώς θα ακούμε όλο το πρόγραμμα, τους ύμνους, τους διαλόγους, να σκεφτούμε αυτό, ότι δεν είναι απλώς ένα θεατρικό. Υπάρχουν θεατρικά τα οποία είναι πολύ καλύτερα. Υπάρχουν χοροδίες οι οποίες είναι πολύ καλύτερες. Εκείνο το οποίο επιθυμούμε είναι να έρθει το μήνυμα, το απλό της σωτηρίας του Ιησού Χριστού και να γεννηθεί ο Ιησούς Χριστός σε κάθε καρδιά. Θα προσευχηθούμε, ο Θεός να ευλογήσει. Ουράνιε Πατέρα, σε ευχαριστούμε, σε δοξάζουμε για αυτήν την ημέρα. Είναι μέρα γιορτινή. Θυμόμαστε, Κύριε, ότι Εσύ από αγάπη ήρθες εδώ στον κόσμο να γεννηθείς σαν ένας άνθρωπος, να γεννηθείς με αυτόν τον τρόπο, τον πιο ταπεινό τρόπο, σε έναν τόσο ταπεινό τόπο όπως είναι η Φάτνη. Εσύ, ο Υιός του Θεού, σαρκώθηκες μέσα από την Παρθένο Μαρία δια του Πνεύματος του Αγίου για να γίνεις ο σωτήρας του κάθε ανθρώπου και να είσαι ο Εμμανουήλ. Είναι μαζί μας ο Θεός. Κύριε, προσευχόμεθα κάθε ένας να έχει αυτή την εμπειρία και από αυτόν τον τόπο να φύγει με μια πίστη μέσα στην καρδιά του ότι Εσύ είσαι ο σωτήρας και ότι Εσύ είσαι ο Θεός που είσαι μαζί μας, όχι εναντίον μας. Θέλεις, Κύριε, να μας ευλογήσεις. Ευλόγησε, Κύριε, την χοροδία, όλους αυτούς οι οποίοι συμμετέχουν με οποιοδήποτε τρόπο στα σκέτ, στον ήχο, στον φωτισμό, όλα να είναι κάτω και μέσα στην παρουσία του Αγίου Σου Πνεύματος. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Είναι καιρός με γρίπες και έτσι μερικά πράγματα που ήταν προγραμματισμένα δεν θα μπορέσουν να γίνουν, αλλά όπως είναι ο ύμνος Δημιουργία δεν θα μπορέσουν να ανταποκριθούν, αλλά το πρόγραμμα το άλλο πιστεύω θα κυλήσει κανονικά. Ευχαριστώ. Να υμνήσουμε, να χαρούμε.
ήρθαν άγγελοι τότε, πως έψαλανε χαρά, στον Θεό δόξα στα ουράνια, ειρήνη σε κάθε καρδιά. Πες μου πως ήρθες στη φάτνη, πως σε κοιμόταν γλυκά, άγγελοι ήταν τριγύρω, νερό δακρύνα χρυσά. Χαρά ειρήνη να φέρει, ήρθε ο όρος του Θεού, όλη η δόξα ανήκει στο λύτρωτη σου. Πες μου πως θα έρθει και πάλι ο έντοξος μας Χριστός, κάθε πιστό του να φέρει κι στο λαμπρό ουρανό. Ετοιμαστείτε ο φίλοι, πάλι θα έρθει ο Χριστός, όταν είναι η ώρα εκείνη που θα συναντήσω αυτόν. Τον Χριστό. Και είπε ο Θεός, ας φτιάξουμε τον άνθρωπο σύμφωνα με την εικόνα τη δική μας και την ομοίωση και ας εξουσιάζει της θάλασσας τα ψάρια, τα πτηνά του ουρανού, τα ζώα σε όλη τη γη και όλα τα ερπετά που σέρνονται στη γη. Και δημιούργησε ο Θεός τον άνθρωπο σύμφωνα με τη δική του την εικόνα. Τον δημιούργησε κατ' εικόνα Θεού. Τους δημιούργησε άνδρα και γυναίκα και τους ευλόγησε ο Θεός και αυτά τους είπε: να αυξάνεστε και να πληθύνεστε και να γεμίσετε τη γη και να την υποτάξετε και να εξουσιάσετε της θάλασσας τα ψάρια και τα πτηνά του ουρανού και κάθε ζώο που κινείται πάνω στη γη. Να, όλα τα φυτά πάνω σε ολόκληρη τη γη που βγάζουν σπόρους σας τα δίνω και όλα τα δέντρα που έχουν καρπούς γεμάτους σπόρους. Αυτά θα είναι για τροφή σας. Και όλα τα χόρτα τα δίνω για τροφή για όλα τα ζώα της γης, σε όσα πετούν στον ουρανό και σε όσα έρπουν στη γη και έχουν ζωή. Και έτσι έγινε. Και είδε ο Θεός όλα όσα δημιούργησε και ήταν πάρα πολύ καλά. Ύστερα ο Κύριος ο Θεός φύτεψε έναν κήπο στην Εδέμ προς την Ανατολή και έβαλε εκεί τον άνθρωπο που έπλασε. Και έκανε ο Κύριος ο Θεός να βλαστήσουν από το έδαφος όλα τα δέντρα, ωραία στην εμφάνιση και καλά για τροφή, και το δέντρο της ζωής στο μέσο του κήπου και το δέντρο της γνώσης του καλού και του κακού. Και ο Κύριος ο Θεός έδωσε προσταγή στον Αδάμ λέγοντας: από κάθε δέντρο του παραδείσου θα τρως ελεύθερα, από το δέντρο της γνώσης του καλού και του κακού όμως δεν θα φας από αυτό, επειδή την ίδια μέρα που θα φας από αυτό θα πεθάνεις.
κήπος. Ο Θεός τα έφτιαξε όλα αυτά για μας. Ναι, για μας τα έφτιαξε. Και είναι τόσο υπέροχα. Κοίτα αυτό το λουλούδι. Τι υπέροχο χρώμα. Και αυτό το προβατάκι. Είδες τι όμορφο. Και ο Θεός όλα αυτά τα έχει κάνει για εμάς. Μήπως θες να πιεις λίγο νερό? Υπέροχα δέντρα. Είναι πολύ όμορφα. Τι ωραίο δέντρο. Και πόσο όμορφα μυρίζει. Και υπέροχη καρπή. Πολύ λαχταρό να φάω ένα. Μην αγγίξεις αυτό το δέντρο. Γιατί είπε ο Θεός ότι από τα δέντρα του κήπου μπορούμε να φάμε. Αλλά από το δέντρο που βρίσκεται στο μέσο του κήπου να μην φάμε. Γιατί θα πεθάνουμε. Εντάξει, Αδάμ. Και είναι τόσο όμορφο. Ο Αδάμ μου είπε όμως ότι δεν πρέπει να φάμε, γιατί έτσι μας είπε ο Θεός. Αλλά αυτή η καρπή να μπορούσα να έτρωγα στο μία μπουκιά. Αλλά δεν πρέπει. Αλήθεια! Είπε ο Θεός ότι δεν μπορείτε να φάτε από το δέντρο που βρίσκεται στη μέση του παραδείσου. Από τους καρπούς των δέντρων μπορούμε να φάμε. Αλλά από τον καρπό του δέντρου που βρίσκεται στη μέση του παραδείσου, ο Θεός είπε να μην φάμε, γιατί θα πεθάνουμε. Μα δεν θα πεθάνετε βέβαια. Αλλά ο Θεός ξέρει πως από τη στιγμή που θα φάτε από αυτόν εδώ το καρπό, θα ανοιχτούν τα μάτια σας. Θα είστε σαν θεοί και θα γνωρίζετε το καλό και το κακό. Εμπρός. Δοκίμασε. Όχι, δεν πρέπει. Δες εδώ τι ωραίος καρπός. Δες τι ωραία μυρωδιά. Όχι. Θα δεν πρέπει να φάμε για να μην πεθάνουμε. Θα ανοιχτούν τα μάτια σας. Σαν θεοί. Καλό και κακό. Όχι. Δες τι ωραίο που είναι. Ίσως θα μπορούσα να έτρωγα μία μπουκιά. Αδάμ! Όχι, ο Θεός είπε να μην φάμε. Όχι, δοκίμασε, είναι πολύ νόστιμο. Κέρδισα τον άνθρωπο! Θα τον δέσω σε αιώνια δεσμά! Θα τον βάλω στην αιώνια φωτιά! Είμαστε γυμνοί. Είμαστε γυμνοί. Αδάμ, πού είσαι? Τη φωνή σου άκουσα και κρύφτηκα. Γιατί είμαι γυμνός και φοβήθηκα. Ποιος σου φανέρωσε ότι είσαι γυμνός? Μήπως έφαγες από το δέντρο που σου είπα να μη φας? Η γυναίκα που μου έδωσες, αυτή μου έδωσε και έφαγα. Εύα, τι είναι αυτό που έκανες? Το φίδι με εξαπάτησε. Εσύ φίδι, για όλα αυτά που έκανες, να είσαι καταραμένος ανάμεσα σε όλα τα κτήνη και σε όλα τα ζώα του αγρού. Με την κοιλιά σου θα σέρνεσαι και θα τρως χώμα όλες τις μέρες της ζωής σου. Και θα βάλω έχθρα ανάμεσα σε σένα και στη γυναίκα
και ανάμεσα στο σπέρμα σου και στο σπέρμα της. Αυτό θα σου συντρίψει το κεφάλι και εσύ θα του λοχίσεις τη φτέρνα. Και σε σένα, Εύα, θα υπερπληθύνω τις λύπες σου και τους πόνες της εγκυμοσύνης σου και με λύπες θα γεννάς παιδιά. Εσύ, Αδάμ, επειδή υπάκουσες στο λόγο της γυναίκας σου και έφαγες από το δέντρο που σε πρόσταξα να μην φας από αυτό, καταραμένη να είναι η γη εξαιτίας σου. Με λύπες να τρως τους καρπούς της όλες τις μέρες της ζωής σου και αγκάθια και τριβόλια να βλαστάνει σε σένα. Με τον υδρότα του προσώπου σου να τρως το ψωμί σου, ώσπου να γυρίσεις στη γη από την οποία πλάστηκες, επειδή γη είσαι και στη γη θα επιστρέψεις. Τι δυστυχείς, αμαρτήσαμε. Αμαρτήσαμε. Τι θα απογίνουμε τώρα? Ο Θεός μας άφησε. Αμαρτήσαμε. Φύγετε. Φύγετε από τον παράδεισο. Ο Θεός μας άφησε, τι θα κάνουμε? Είμαστε μόνοι μας. Χαθήκαμε. Τι θα κάνουμε τώρα, Αδάμ? Δε θα σας αφήσει, θα σας ελεήσει, θα σας ελεήσει ο Μέγας Θεός, ιδού το ανίο για σας θυσιαστεί.
μας άφησε. Υπάρχει ελπίδα. Έχουμε ελπίδα. Ο Θεός ετοίμασε σωτηρία για τον άνθρωπο. Ο Θεός ετοίμασε σωτηρία για τον άνθρωπο. Ιδού, η Παρθένος θα συλλάβει και θα γεννήσει γιο και το όνομά του θα αποκληθεί Εμμανουήλ, ο Θεός μαζί μας. Χαίρε εσύ, η πρικισμένη με τη χάρη του Θεού. Ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη είσαι εσύ, ανάμεσα σε όλες τις γυναίκες. Μη φοβάσαι, Μαριάμ, ο Θεός σε σκέπασε με τη χάρη του. Θα συλλάβεις, θα γεννήσεις γιο και θα του δώσεις το όνομα Ιησούς. Αυτός θα γίνει μέγας και θα ονομαστεί γιος του Υψίστου. Σε αυτόν θα δώσει ο Κύριος ο Θεός το θρόνο του Δαβίδ, του προπάτορά του. Θα βασιλέψει για πάντα στους απογόνους του Ιακώβ και η βασιλεία του δεν θα έχει τέλος. Μα πώς θα γίνει αυτό, αφού είμαι Παρθένα? Το Άγιο Πνεύμα θα έρθει επάνω σου και η δύναμη του Θεού θα σκαλύψει. Γι' αυτό και το Άγιο παιδί που θα γεννήσεις θα ονομαστεί Γιος του Θεού. Μάθε ακόμη πως η συγγενής σου, η Ελισάβετ, συνέλαβε γιο στα γυρατιά της.
Αυτή που την έλεγαν στήρα είναι τώρα στον 6ο μήνα της εγκυμοσύνης της. Για το Θεό δεν είναι τίποτε ακατόρθωτο. Είμαι μια δούλη του Κυρίου. Ας γίνει σε μένα το θέλημά Του, όπως μου το είπες. Ιδού, και εσύ Βιθλεέμ Εφραθά, η μικρή ώστε να είσαι ανάμεσα στις χιλιάδες του Ιούδα, από σένα θα βγει σε μένα ένας άνδρας για να είναι ηγούμενος στον Ισραήλ. Ιωσήφ, απόγονε του Δαβίδ, μην αρνηθείς να πάρεις στο σπίτι σου τη γυναίκα σου τη Μαριάμ, διότι το παιδί που περιμένει προέρχεται από το Άγιο Πνεύμα. Θα γεννηθεί Υιός, θα του δώσεις το όνομα Ιησούς. Αυτός θα σώσει το λαό του από τις αμαρτίες τους. Τις ημέρες αυτές η Μαριάμ σηκώθηκε και πήγε γρήγορα σε μια πόλη της Ιουδαίας. Μπήκε στο σπίτι του Ζαχαρία και χαιρέτησε την Ελισάβετ. Μόλις εκείνη άκουσε το χαιρετισμό της Μαρίας, το βρέφος που ήταν στα σπλάχνα της σκύρτησε. Η Ελισάβετ γέμισε με το Άγιο Πνεύμα και φώναξε με δυνατή φωνή: «Ευλογημένη από το Θεό είσαι εσύ, περισσότερο από όλες τις γυναίκες, και ευλογημένο είναι και το παιδί που έχει στα σπλάχνα σου. Αλλά πώς έγινε σε μένα αυτή η τιμή να με επισκεφτεί η μητέρα του Κυρίου μου, γιατί μόλις άκουσα τη φωνή σου που με χαιρέτησες, σκύρτησε από αγαλίαση το παιδί που έχω στα σπλάχνα μου. Χαρά σε εκείνη που πίστεψε πως θα εκπληρωθούν τα λόγια που της είπε ο Κύριος. Η ψυχή μου δοξάζει τον Κύριο και το πνεύμα μου
νιώθει αγαλίαση για τον Θεό, το σωτήρα μου. Από τώρα θα με μακαρίζουν όλες οι γενιές, γιατί ο δυνατός Θεός έκανε σε μένα θαυμαστά έργα. Άγιο είναι το όνομά Του και το έλεος Του υπάρχει από γενιά σε γενιά σε όσους με δέος τον υπακούν. Έδειξε έμπρακτα τη δύναμή Του, διασκόρπισε τους υπερήφανους και χάλασε τα σχέδια που είχαν στο νου τους. Καθαίρεσε άρχοντες από τους θρόνους τους και ανύψωσε ταπεινούς. Ανθρώπους που πεινούσαν τους γέμισε αγαθά και πλούσιους τους έδιωξε με χέρια αδιανά. Βοήθησε το δούλο Του τον Ισραήλ, μην ξεχνώντας την υπόσχεση που είχε δώσει στους προγόνους μας, ότι θα σπλαχνιστεί τον Αβραάμ και τους απογόνους του για πάντα. Μαριάμ, μη φοβηθείς να αντικρίσεις τον Ιωσήφ. Ο Θεός που έκανε αυτό το θαύμα σε σένα θα στείλει τον άγγελό Του και θα μιλήσει και στην καρδιά του Ιωσήφ για το Άγιο παιδί που έχει στα σπλάχνα σου. Και πρόσεξε, Μαριάμ, να μην ξεχάσεις όλο αυτόν τον καιρό που θα είσαι εδώ και να διηγηθείς στον Ιωσήφ όλα όσα θα δεις και όσα θα ακούσεις. Θα είσαι κουρασμένη από το ταξίδι. Πάμε μέσα να ξεκουραστείς. Τι ωραία βραδιά απόψε. Τόσο γαλήνη. Έχει πάψει και ο αέρας. Δεν ακούγεται τίποτα. Ναι. Είναι τόσο ήσυχη και γλυκιά βραδιά που ακόμα και τα αρνάκια μας έπαψαν να βελάζουν. Η ζωή δική μας. Απόψε νιώθω τόσο κοντά στο Θεό. Σαν εδώ η παρουσία Του γύρω μας. Τόσο πολύτιμη. Έτσι, η ζωή δική μας είναι η καλύτερη ζωή. Εδώ έξω στον καθαρό αέρα. Λυπάμαι αυτούς τους ανθρώπους της πόλης. Αυτοί δεν ζουν. Μόνο υπάρχουν. Ενώ εμείς εδώ με τα προβατάκια μας τα καλά, αισθανόμαστε πιο κοντά στο Θεό, το δημιουργό μας. Δαβίδ, τι έχεις? Όλο το βράδυ δεν έχουμε ακούσει τη φωνή σου. Τόσες ιστορίες έρχονται στο νου μου, που μου τις έλεγε ο παππούς και ο πατέρας μου. Σε αυτό εδώ το ίδιο το βουνό, πριν από πολλά χρόνια, ένα παιδί έβοσκε το κοπάδι του. Αυτός ήταν ο Δαβίδ. Αργότερα έγινε ο μεγαλύτερος βασιλιάς που γνώρισε το Ισραήλ. Ήταν άνθρωπος που ευχαριστούσε την καρδιά του Θεού. Και ο Θεός υποσχέθηκε ότι από τη γενιά του θα έρθει ο σωτήρας. Ο προφήτης Ισαΐας προφήτευσε ότι Παρθένος θα γεννήσει ιό και θα τον ονομάσει Εμμανουήλ, που σημαίνει ο Θεός είναι μαζί μας. Αλλά είμαστε ακόμα υπόδουλοι,
χωρίς να έχει εκπληρωθεί η προφητεία. Ο λόγος του Θεού είναι αληθινός και θα έρθει η μέρα που όλες οι προφητείες θα πραγματοποιηθούν και τότε θα φανερωθεί ο Μεσσίας για να σώσει το λαό μας. Νιώθω ότι απόψε ζουν μια ξεχωριστή βραδιά. Ακούστε. Ακούω φωνές. Ένα υπέροχο τραγούδι, όμως δεν καταλαβαίνω τι λένε. Κι εγώ τα ακούω. Ένα πλήθος από φωνές. Τι να θέλουν άραγε να μας πούν? Αυτές είναι φωνές αγγέλων που έρχονται από τον ουρανό. Μην τρομάζετε. Σας φέρνω χαρμόσυνο άγγελμα που θα γεμίσει με χαρά μεγάλη όλο τον κόσμο. Σήμερα στην πόλη του Δαβίδ γεννήθηκε για χάρη σας σωτήρας. Και αυτός είναι ο Χριστός, ο Κύριος. Και για να τον αναγνωρίσετε, τούτο είναι το σημάδι. Θα βρείτε ένα βρέφος σπαργανωμένο και ξαπλωμένο μέσα σε ένα παχνί. Όσα έριψη στις παράξενα πράγματα. Η προφητεία πραγματοποιήθηκε και ο Χριστός ο Μεσσίας γεννιέται αυτή τη βραδιά. Γιατί παιδί γεννήθηκε σε εμάς. Υιός δόθηκε σε εμάς. Και εξουσία θα είναι πάνω στους ώμους του. Και το όνομά του Θαυμαστός, Σύμβουλος, Θεός Ισχυρός, Πατέρας του μέλλοντος αιώνος. Στην αύξηση της εξουσίας του και της ειρήνης δεν θα υπάρχει τέλος και τη βασιλεία του θα τη διατάξει με κρίση και δικαιοσύνη από τώρα και στους αιώνες. Ελάτε, ας πάμε στη Βιθλεέμ για να δούμε αυτό που ήδη έχει γίνει. Στο
στον ύψιστο Θεό μας. Γιατί χαίρονται οι βοσκοί, για ποιον τώρα τραγουδούν, κι ήρθε λυτρωτής στη γη, τον Θεό να αυτόν γυμνούν. Στον ύψιστο Θεό μας, στον ύψιστο Θεό μας. Ζήτηλε μελά κι εσύ, το σωτήρα για να δεις, αυτόν που όλοι θυσιπεί, βασιλιά και λυτρωτή. Στον ύψιστο Θεό μας, στον ύψιστο Θεό μας. Τον χρόνο άφησε της δόξας, έγινε άνθρωπος πληθός, ήρθε ελπίδα σωτηρίας, στις ψυχές μας ήρθε φως. Στον ύψιστο Θεό μας, στον ύψιστο Θεό μας, στον ύψιστο Θεό μας. Στον ύψιστο Θεό Τον Ιησού ζητούμε, τον Βασιλέα ζητούμε, τον Ιησού τον Βασιλέα ζητούμε, τον Ιησού ζητούμε, τον Βασιλέα ζητούμε, τον Ιησού τον Βασιλέα ζητούμε, τον Ιησού ζητούμε. Φρουρέ. Τον Βασιλέα. Μάλιστα, εξακολουθάτε. Ακούω φωνές. Ποιοι είναι αυτοί και ποιο βασιλιά ζητάνε? Είναι τρεις σοφοί από την Ανατολή και έχουν αναστατώσει την πόλη, ζητώντας ένα νέο βασιλιά. Νέο βασιλιά? Στη δική μου πόλη? Γρήγορα, τρέξτε και φέρτε τους αμέσως μπροστά μου. Μάλιστα, εξακολουθάτε. Μεγαλειότατε, μας καλέσατε? Άκουσα τις φωνές σας. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Πώς τολμάτε να έρχεστε στην πόλη μου και να την αναστατώνετε, ζητώντας και ψάχνοντας νέο βασιλιά? Δεν το ξέρετε? Εδώ, σε αυτή την πόλη, δεν υπάρχει άλλος βασιλιάς, εκτός από εμένα, τον Ηρώδη. Αλλά, για πέστε μου, πώς φτάσατε ως εδώ και τι ξέρετε για την έλευση αυτού του νέου βασιλιά? Μεγαλειότατε, οι συνταξιδιώτες μου και εγώ έχουμε αφιερώσει τη ζωή μας στο να ερευνούμε όλη την κτήση και να μελετούμε τη σοφία των περασμένων γενεών, ώστε να κατανοήσουμε τον Θεό και τους νόμους Του. Παρατηρώντας τα άστρα και τις κινήσεις τους, είδαμε ότι ένα νέο αστέρι παρουσιάστηκε στον ουρανό. Μετά από πολλή μελέτη πιστεύουμε ότι καθώς φάνηκε αυτό το νέο αστέρι στον ουρανό, ένας νέος βασιλιάς γεννήθηκε εδώ στη γη.
Ακολουθήσαμε λοιπόν το φως και το δρόμο που μας έδειχνε το άστρο και φτάσαμε ως εδώ για να τον βρούμε. Θέλουμε να τον προσκυνήσουμε και να του προσφέρουμε τα δώρα μας. Μύρο, λιβάνι και χρυσό. Τι περίεργα πράγματα. Νέο αστέρι, νέος βασιλιάς. Περίεργα πράγματα γίνονται σε αυτόν τον τόπο. Άραγε, ποιος μπορεί να μου πει κάτι περισσότερο για όλα αυτά? Σίγουρα οι γραφές. Ναι, οι γραφές. Κάτι θα ξέρουν για όλα αυτά. Και ποιοι γνωρίζουν τις γραφές? Φρουρέ. Μάλιστα, εξωγόνατε. Φώναξε με αμέσως τον αρχιερέα και έναν γραμματέα. Μάλιστα. Μας καλέσατε, εξοχότατε. Σε τι μπορούμε να σας φανούμε χρήσιμοι? Ναι, για πέστε μου, εσείς που γνωρίζετε τις γραφές, τι ξέρετε για την έλευση ενός νέου βασιλιά? Μάλιστα, εξοχότατε. Πολλές γραφές μιλούν για τη γέννηση ενός νέου βασιλιά στη Βιθλεέμ της Ιουδαίας. Και ο προφήτης Μιχαίας λέει: «Και εσύ, Βιθλεέμ Εμφραθά, η μικρή ώστε να είσαι ανάμεσα στις χιλιάδες του Ιούδα, από σένα θα βγει σε μένα ένας άνδρας για να είναι ηγούμενος στον Ισραήλ. Το όνομά του είναι Ιησούς». Αρκετά άκουσα τώρα. Φύγετε! Φύγετε! Νέος ηγούμενος. Όχι εσείς! Όχι εσείς. Εσείς σταθείτε. Πηγαίνετε και βρείτε αυτόν τον νέο βασιλιά, τον οποίον ψάχνετε. Και αφού τον βρείτε και τον προσκυνήσετε, μετά ελάτε και εμένα να μου πείτε πού βρίσκεται, για να πάω και εγώ να προσκυνήσω. Εμπρός λοιπόν, ξεκινήστε τώρα. Και μην με ξεχάσετε. Τον Ιησού ζητούμε. Νέο βασιλιά. Εγώ Ηρώδης να προσκυνήσω. Θα τον πιάσω και θα τον σκοτώσω. Ναι, θα τον σκοτώσω. Γιατί εδώ δεν υπάρχει άλλος βασιλιάς. Εκτός από εμένα, τον Ηρώδη. Τον βασιλέα ζητούμε. Ιδού, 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 Ιδού. Επειδή παιδί γεννήθηκε σε μας, γιος δόθηκε σε μας, και η εξουσία θα μένει πάνω στον ώμο του. Το όνομά του θα αποκληθεί Θαυμαστός, Σύμβουλος, Θεός ισχυρός, Πατέρας του μέλλοντα αιώνα, Άρχοντας ειρήνης. Στην αύξηση της εξουσίας και της ειρήνης δεν θα υπάρξει τέλος. Από τώρα και μέχρι τον αιώνα στο θρόνο θα καθίσει του Δαβίδ και τη βασιλεία του θα τη διατάξει με κρίση και δικαιοσύνη. Ο ζήλος του Κυρίου των δυνάμεων θα το εκτελέσει.
Μαριάμ, κοίταξε γύρω μας. Μυριάδες άγγελοι δοξάζουν τον ύψιστο. Και η δοξολογία τους που φτάνει στα αυτιά μας γεμίζει γαλήνη. Να, βλέπω και μερικούς βοσκούς πέρα στο μονοπάτι που έρχονται προς τα εδώ. Το φως των λιχναριών τους χάνεται μέσα στη λάμψη των αγγέλων που τους συνοδεύουν. Να ο Σωτήρας ήρθε μέσα σε ένα παχνί. Ποιος σας φανέρωσε τη γέννηση του παιδιού? Μήπως είχατε κάποιο προαίσθημα? Δεν είχαμε κανένα προαίσθημα. Ενώ βοσκούσαμε τα πρόβατά μας, ακούσαμε φωνές από τον ουρανό. Και ένας άγγελος φάνηκε μπροστά μας και μας είπε για το Σωτήρα που σήμερα γεννήθηκε στη Βιθλεέμ. Και ενώ ο άγγελος μας μιλούσε, ένα πλήθος αγγέλων φάνηκαν γύρω του και όλοι έψαλαν «Δόξα εν υψίστοις Θεό, επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία». Μετά από όλα αυτά τα θαυμαστά πράγματα που είδαμε και ακούσαμε, τρέξαμε για να προσκυνήσουμε το παιδί που μας φανέρωσαν οι άγγελοι. Ο γενάρχης του λαού μας, ο Αβραάμ, ήταν και αυτός ένας βοσκός, σαν και εσάς. Σε αυτόν ο Θεός υποσχέθηκε ότι από το σπέρμα του θα ευλογηθούν όλοι οι λαοί της γης. Και αργότερα, όταν ο λαός μας ήταν για πολλά χρόνια σκλαβωμένος στη γη της Αιγύπτου, ο παντοδύναμος Θεός πήρε έναν άλλο βοσκό, τον Μωυσή, και τον χρησιμοποίησε για να φέρει απελευθέρωση στο λαό του που καταδυναστευόταν από τους Αιγυπτίους. Στον πρόγονό μας, τον βασιλιά Δαβίδ, ο Θεός φανέρωσε τα σχέδιά του να στείλει στην γη τον Μεσσία. Μιλώντας για αυτόν μέσα από τους προφήτες, ο Θεός είπε πως το πνεύμα του Κυρίου θα είναι απάνω του, πνεύμα σοφίας και σύνεσης, πνεύμα θέλησης και δύναμης, πνεύμα γνώσης και φόβου του Κυρίου. Θα είναι κι αυτός ένας βοσκός και όλοι θα τον γνωρίσουν σαν τον καλό βοσκό που θα οδηγήσει τα πρόβατά του σε πλούσια, πράσινα βοσκοτόπια και σε νερά ανάπαυσης. Θα είναι ένας βοσκός γεμάτος αγάπη για τα πρόβατά του, αγάπη που θα φτάσει μέχρι την θυσία. Καλά κάνατε και ήρθατε να τον γνωρίσετε. Τώρα που ήρθαμε και είδαμε με τα μάτια μας τον νεογέννητο βρέφο, τον ουράνιο βασιλιά μας, θα πάμε σε όλους να πούμε ότι απόψε η προφητεία εκπληρώθηκε. Και ότι σήμερα γεννήθηκε στη Βιθλεέμ ο Σωτήρας του κόσμου για να φέρει ζωή, χαρά και ειρήνη. Κοίτα Μαριάμ, 4 βρώμικοι τείχοι, ένα πάτωμα βρώμικο, ένας σκοτεινός και ψυχρός τόπος. Πώς άλλαξε? Ο μικρός Ιησούς σκορπίζει φως, ζεστασιά και μια ουράνια καθαρότητα σε όλους, σε όλα γύρω μας και μέσα μας. Ένα συναίσθημα γαλήνης που πριν λίγες ώρες άρχισα να νιώθω, τώρα βρίσκεται στο κορύφωμά του. Θα με ενωπεί ακόμα στο νου σου η ανησυχία και στο σώμα σου η ταλαιπωρία που την έκανε ακόμα πιο φοβερή η νύχτα που άρχισε να πέφτει, καθώς ζητούσαμε ένα ήσυχο δωμάτιο να αναπαυτούμε και ακούγαμε τον έναν μετά τον άλλον να μας λέει «Δεν υπάρχει τόπος, δεν υπάρχει τόπος». Μέσα σε αυτή μας την ανησυχία, τι γαλήνη μας έδωσαν τα λόγια αυτού του μικρού παιδιού. «Κύριε, ακολούθησέ με, υπάρχει τόπος, από αυτό το δρόμο ακολούθησέ με». Ένιωσα ότι κάποιος που νοιαζόταν και φρόντιζε για εμάς έκανε το θέλημά του. Ναι, Ιωσήφ, και εγώ αυτό πιστεύω. Ο Θεός διάλεξε αυτόν τον τόπο για να γεννηθεί ο Ιησούς. Δεν ήταν δική μου επιλογή να γεννηθεί εδώ σε μια φάτνη, τόσο μακριά από τη ζεστασιά του σπιτιού μας στη Ναζαρέτ και μετά από ένα τόσο δύσκολο ταξίδι 3 ημερών. Ήταν θέλημά του και επειδή εμείς το δεχτήκαμε, έχουμε αυτή τη γαλήνη μέσα μας, μετά από τόσες δυσκολίες και μέσα σε τόσες αντιξοότητες. Από σήμερα η μικρή πόλη Βιθλεέμ θα είναι σε όλους ξακουστή, σύμφωνα με την προφητεία του Μιχαία. Και εσύ, Βιθλεέμ Εφραθά, η μικρή ώστε να είσαι ανάμεσα στις χιλιάδες του Ιούδα, από σένα θα βγει σε μένα ένας άνδρας, για να γίνει ηγούμενος στον Ισραήλ όλες τις ημέρες του αιώνα.
Μέσα στους δύσκολους καιρούς που περνάμε στο έθνος μας, πιστεύω πως η γέννηση του Ιησού είναι η γέννηση της ελπίδας για τη λύτρωσή μας. Ο Θεός έχει μιλήσει για αυτή την λύτρωση με κάθε λεπτομέρεια, για τη γέννηση και τη ζωή του Ιησού του λυτρωτή. Ο άγγελος μου ανήγγειλε θαυμαστά πράγματα και τα λόγια του τα έχω φυλάξει μέσα στην καρδιά μου. Ο προφήτης Ισαΐας είχε πει ότι μια παρθένα θα συλλάβει και θα γεννήσει γιο και θα του δώσει το όνομα Εμμανουήλ, που σημαίνει μαζί μας είναι ο Θεός. Και ο Κύριος διάλεξε εμένα την ταπεινή του δούλη για να εκπληρώσει το σχέδιό του. Μου ανήγγειλε πως θα είμαι η μητέρα του Υψίστου και το όνομά του θα είναι Υιός του Θεού, Θαυμαστός, Σύμβουλος, Θεός ισχυρός, Πατέρας του μέλλοντα αιώνα, Άρχοντας ειρήνης. Θα καταργήσει κάθε αρχή, κάθε εξουσία και δύναμη, θα είναι βασιλιάς και η βασιλεία του δεν θα έχει τέλος. Μαριά μου, όταν είδα πως ήσουν έγκυος, δεν ήξερα για την επίσκεψη του Θεού σε εσένα και ταράχτηκα. Δεν σκέφτηκα βέβαια να εφαρμόσω τον νόμο και να σε αποκηρύξω, εκθέτοντάς σε έτσι στην ποινή του λιθοβολισμού, αλλά σκέφτηκα να σε διώξω κρυφά. Όμως, ένας άγγελος από τον Θεό παρουσιάστηκε και σε μένα και μου είπε πως αυτό που θα γεννηθεί μέσα σου είναι από το Πνεύμα το Άγιο και να μην φοβηθώ να σε πάρω μαζί μου σαν γυναίκα μου. Και ακόμα μου είπε πως θα γεννήσεις γιο και θα τον ονομάσουμε Ιησού, γιατί αυτός θα σώσει το λαό του από τις αμαρτίες τους. Πραγματικά, όταν ο ουρανός μιλά, ο νους και η ψυχή γαληνεύουν. Βλέπω όμως και μια μεγάλη συνοδεία με άλογα και καμήλες να έρχεται προς το μέρος μας. Μοιάζουν άρχοντες, ντυμένοι παράξενα, σαν από τόπο μακρινό. Αστροπόθητο και λαμπρό με το φως των ουρανών στον Ιησού οδήγησε μας στον γλυκύτατο Χριστό. Λιβάνι σύμβολο ιερό προσφέρω εις τον λατρευτό, όλη δόξα και η λατρεία ανήκουν στο Χριστό. Σμύρνα φέρνω κι εγώ στο βρέφος το μοναδικό, εστάλει για να πάθει και σώσει τον λαό. Χρυσό προσφέρω κι εγώ στον βασιλιά των ουρανών, βασιλιά των βασιλιάδων και Κυρίω του παντός. Τώρα ιδρούμε τον κρατεό, βασιλιά μας και Θεό. Αλληλούια, αλληλούια, στο βρέφος το λατρευτό. Εσείς Βαλτάσαρ, οδηγηθήκατε σε αυτήν εδώ τη φάτνη, ακολουθώντας το λαμπρό αστέρι. Κοιτάξτε πως το πρόσωπο του Ιησού είναι σαν το πιο λαμπρό αστέρι. Το φως του αστεριού που με τη σοφία σας ακολουθήσατε ήταν τόσο λαμπρό
ακτινοβολούσε τόσο όσο ο Ιησούς. Φτάσαμε ως εδώ, ακολουθώντας το λαμπρό αστέρι που φάνηκε στον ουρανό. Αρχαίες προφητείες και γραφές μας προετοίμασαν για τον ερχομό του. Είμαστε τόσο χαρούμενοι που μπορούμε και βλέπουμε το φως του προσώπου του, πιο λαμπερό και από το αστέρι που μας οδήγησε ως εδώ. Δεν μένει λοιπόν παρά να γονατίσουμε μπροστά του και να εκφράσουμε τη στάση της καρδιάς μας μπροστά στο μεγαλείο του, προσφέροντας αυτά τα δώρα. Χρυσό, γιατί αυτός είναι βασιλιάς πάνω από κάθε βασιλιά αυτής της γης. Λιβάνι, γιατί του αξίζει η λατρεία μας και η καρδιά μας είναι γεμάτη από αυτόν. Και μύρος μύρνας, γιατί από αυτόν προσμένουμε τη σωτηρία μας. Ο Ιησούς είναι το υπέρλαμπρο αστέρι, το φως και η αλήθεια που μας απελευθερώνει από την αμαρτία. Μέσα σε αυτόν υπάρχει ζωή για όλους εκείνους που θα περπατήσουν στο φως του. Και όποιος διαλέξει το φως θα γνωρίσει γιατί είναι εδώ και πού πηγαίνει. Ο Ιησούς είναι η οδός, η αλήθεια και η ζωή και με το φως του θα μας οδηγήσει στο Θεό. Έψαχνα χρόνια για φως μες στο σκοτάδι, για την αλήθεια, μα μόνο ψέμα βρήκα, να δω δεν μπορούσα, ήμουν τυφλός, ως που τ' άστρο της Βιθλεέμ μ' οδήγησε στο φως. Έχω δει το φως που λάμπει στο σκοτάδι, σκορπίζει τις σκιές και φέρνει την αυγή. Έχω δει το φως, το όνομα του Ιησούς, αιώνια βασιλεύει στο θρόνο του ουρανού. Μικρό μωράκι μέσα σε μια φάτνη, ποιος να το πίστευε πως ήταν αυτό. Εγώ το πιστεύω, είναι η αλήθεια, με έχει αλλάξει, είναι το φως του Θεού Υιός. Έχω δει το φως που λάμπει στο σκοτάδι, σκορπίζει τις σκιές και φέρνει την αυγή. Έχω δει το φως, το όνομα του Ιησούς, αιώνια βασιλεύει στο θρόνο του ουρανού. Στον κόσμο θα το πούμε, είδαμε στη Βιθλεέμ, είναι ο βασιλιάς και το
ορίστε, τα μικρά προβατάκια έπαυσαν να βελάζουν. Καθημερινά κινδυνεύουν από τα αρπακτικά δόντια των λύκων. Μα τώρα σαν να νιώθουν κι αυτά ότι ο Ιησούς ήρθε για να φέρει αγάπη. Εκείνος θα εκπληρώσει την προφητεία ότι ο λύκος και τα πρόβατα θα βόσκουν μαζί. Εσείς πιστεύετε ότι η αγάπη είναι η μεγαλύτερη δύναμη στον κόσμο, μεγαλύτερη από το μίσος, μεγαλύτερη από το κακό, μεγαλύτερη από τον θάνατο. Και σε αυτήν την ευλογημένη ζωή που γεννήθηκε σήμερα είναι ενσαρκωμένη η αιώνια αγάπη του Θεού, που ήρθε για να υπηρετήσει τις ανάγκες μας, σύμφωνα με την προφητεία του Ισαΐα που είχε πει «Το πνεύμα του Κυρίου είναι απάνω μου, γιατί ο Κύριος με έχρισε να φέρω χαρμόσυνο μήνυμα στους φτωχούς. Με έστειλε να θεραπεύσω αυτούς που έχουν συντριμμένη την καρδιά, να φέρω απελευθέρωση στους αιχμαλώτους, να δώσω φως στους τυφλούς και να κηρύξω τον χρόνο της εύνοιας του Κυρίου». Τώρα όμως κοιμήσου, μικρέ Ιησού. Θα σας προσέχω εγώ, ενώ εσύ και η μητέρα σου θα κοιμάστε. Αυτό το στρώμα δεν είναι αναπαυτικό, αλλά όταν πάμε στη Ναζαρέτ θα σου φτιάξω ένα όμορφο κρεβατάκι, όπως αξίζει να έχει ένας γιος μαραγκού. Στη Ναζαρέτ θα σου μάθω όλα όσα ξέρω για το ξύλο, το σφυρί, τα καρφιά. Τα χέρια σου συχνά θα είναι πληγωμένα, καθώς θα εξοικειώνεσαι με αυτά. Αλλά τώρα κοιμήσου, μικρέ Ιησού, κοιμήσου. Απ' την χαρά που γεννήθηκε
Το μήνυμα εδόθη, τα φώτα. Το μήνυμα εδόθη και απόψε. Θα ήθελα να εκφράσω μερικές σκέψεις από το λόγο του Κυρίου, το θαύμα της Φάτνης και πώς ολοκληρώθηκε, όπως περιγράφτηκε από τον διάλογο εδώ του Ιωσήφ. Τα χέρια σου θα είναι πληγωμένα, το σφυρί, τα καρφιά. Η ιστορία του θαύματος της Φάτνης τελείωσε στον Γολγοθά. Αυτές τις δύο σκέψεις, οι οποίες περιγράφονται στην Αγία Γραφή, και αν δεν έχετε την Αγία Γραφή, την Καινή Διαθήκη, βρίσκω την ευκαιρία τώρα να σας προτρέψω τον κάθε έναν να πάρει αυτό το Άγιο Βιβλίο και να αρχίσει να το διαβάζει. Ο Θεός θα του μιλάει, θα του μιλάει προσωπικά, θα του μιλάει κάθε μέρα. Και υπάρχουν στην Καινή Διαθήκη δύο φράσεις οι οποίες περιγράφουν το θαύμα της Φάτνης και το θαύμα του Σταυρού. Μας λέει ο λόγος του Κυρίου ότι πλούσιος που ήταν ο Ιησούς Χριστός έγινε πτωχός, επτόχευσε, για να πλουτίσουμε εμείς με τη φτώχεια του. Ο Ιησούς Χριστός, μας λέει, ήταν η τρυφή, η ευχαρίστηση του Θεού εφρενωμένη. Ήταν ο Θεός. Το μυστήριο της ευσεβίας, λέει, είναι μέγα. Ο Θεός φανερώθηκε με σάρκα. Ο Θεός έγινε άνθρωπος. Τι μεγάλη δύναμη αγάπης είναι αυτή, την οποία εμείς δεν μπορούμε να την κατανοήσουμε, αυτή την τόσο μεγάλη αγάπη του Θεού. Όπως το λέει η Αγία Γραφή, τόσο αγάπησε ο Θεός τον κόσμο, ώστε έστειλε τον Υιόν αυτού τον μονογενή. Και έχει έναν σκοπό, να μην χαθεί κανένας ο οποίος θα πιστέψει σε Αυτόν, αλλά να έχει ζωή αιώνια. Έτσι, πλούσιος που ήταν, έγινε φτωχός, γεννήθηκε σε μια Φάτνη. Χάθηκε ο παράδεισος, όπως είδαμε με την πτώση του ανθρώπου. Η κατάσταση του ανθρώπου άλλαξε δραματικά. Οι καρδιές των ανθρώπων έγιναν σαν έναν στάβλο. Γεμάτος ο άνθρωπος με ακαθαρσία, γεμάτος με τις συνέπειες της ακαθαρσίας. Έχει χαθεί η ειρήνη, έχει χαθεί η χαρά, έχει χαθεί η δικαιοσύνη. Η καρδιά του ανθρώπου συμβολίζεται τόσο παραστατικά με έναν στάβλο. Αλλά το μυστήριο είναι ότι ο Άγιος Θεός γεννήθηκε σε έναν στάβλο για να δείξει σε μένα, σε σένα, που η ζωή μας είναι ανακατωμένη, βρώμικη, ότι θέλει να γεννηθεί μέσα στην καρδιά μου, την βρώμικη καρδιά. Αυτό είναι μυστήριο. Πώς ο Άγιος Θεός θέλει να έρθει να κατοικήσει μέσα μου, μέσα σου, γιατί όλοι οι άνθρωποι είμαστε αμαρτωλοί.
Μερικοί αναπαύονται ότι εγώ δεν είμαι τόσο αμαρτωλός. Αλλά η Αγία Γραφή μας λέει όλοι είμαστε αμαρτωλοί. Ο μισθός της αμαρτίας είναι θάνατος. Δεν υπάρχει δίκαιος ούτε ένας. Πολλές φορές είναι δύσκολο να το αναγνωρίσουμε. Θέλουμε να κρατάμε ένα πρόσωπο. Ότι κάποιοι είμαστε. Αλλά ο κάθε ένας όμως γνωρίζει, όποιος και αν είναι αυτός ο κάποιος που θέλει να παρουσιάζεται, ότι μέσα μας έχουμε φόβο για τον θάνατο. Έχουμε την ενοχή της αμαρτίας, πράγματα τα οποία έχουμε πράξει στο παρελθόν και δεν είναι σωστά και το βλέπουμε, το αναγνωρίζουμε. Έχουμε κλειστεί μέσα στη μοναξιά μας, στο φόβο μας. Αισθανόμαστε κενό. Είμαστε ανικανοποίητοι. Μέσα σε μια τέτοια καρδιά, η οποία είναι ανακατωμένη, ο Χριστός θέλει να έρθει να γεννηθεί. Και μέσα στην Αγία Γραφή έχει τόσες θαυμαστές εικόνες που κανένας δεν μπορεί να τις διανοηθεί. Ότι άνθρωποι, τελώνες, αμαρτωλοί, μας λέει θέλανε και πλησίαζαν τον Ιησούν Χριστόν. Οι άλλοι που το παρατηρούσαν, οι θρησκευόμενοι άνθρωποι, γιατί αυτό χτυπάει κατά κούτελα την θρησκεία, την οποιαδήποτε θρησκεία, λέγανε για τον Χριστό, αυτός λέει συντρώγει, συναναστρέφεται με πόρνες και αμαρτωλούς, με τελώνες. Δεν μπορούσαν να καταλάβουν ότι ο Χριστός, ο Μεσσίας, θα ερχόταν μέσα σε μια φάτνη να γεννηθεί. Το ίδιο δεν μπορούσαν να καταλάβουν ότι ο Χριστός, όπου ήταν αμαρτία, εκεί τον έβρισκες. Όπου ήταν αμαρτωλός άνθρωπος, εκεί τον έβρισκες μαζί με τον αμαρτωλό. Όχι γιατί ενέκρινε την αμαρτία τους, ήταν εκεί για να τους αλλάξει. Όπως στον διάλογο έλεγε, για κοίτα Μαριά μου, 4 βρώμικοι τείχοι, ένα πάτωμα γεμάτο ακαθαρσία. Πώς άλλαξε. Ο μικρός Ιησούς φως σκορπίζει, ζεστασιά σε όλους, σε όλα, γύρω μας, μέσα μας. Και αυτό το θαύμα γινότανε. Η Σαμαρίτισσα 6 άντρες γνώρισε τον έναν, τον Ιησούν Χριστόν, τον Σωτήρα και τον Ελευθερωτή. Η Μαρία η Μαγδαληνή με τα 7 δαιμόνια μέσα της άλλαξε. Υπηρετούσε από εκεί και πέρα τον Ιησούν Χριστόν. Ο δαιμονισμένος στα γάδαρα που τον δένανε και τις έσπαγε τις αλυσίδες, κανένας δεν τολμούσε να περάσει από εκεί. Ο Ιησούς πήγε εκεί, στον τάφο που ήταν, κοιμότανε μέσα στα μνήματα, γυμνός, κατεστραμμένος. Ο Χριστός βρέθηκε εκεί, γεννήθηκε μέσα στην καρδιά αυτού του ανθρώπου, τον άλλαξε, τον μετέβαλε. Αυτό είναι το θαύμα, το μυστήριο της φάτνης. Ο Θεός πλούσιος επτόχευσε για να πλουτίσουμε εμείς. Ερχόντουσαν δηλαδή τέτοιες αλλαγές στη ζωή των ανθρώπων που δεν το πιστεύαν οι άνθρωποι. Ο τυφλός έβλεπε, ο χωλός περπατούσε, ο δαιμονισμένος ελευθερωνότανε, ο συντριμμένος στην καρδιά θεραπευότανε. Αυτός είναι ο Ιησούς Χριστός. Και το ολοκλήρωσε, πάλι δεν το κατάλαβαν οι άνθρωποι, εκεί στον Σταυρό. Τον εβλέπανε και δεν μπορούσαν να καταλάβουν αυτό που λέει η Αγία Γραφή. Ο δίκαιος απέθανε υπέρ των αδίκων. Δεν μπορούσαν να καταλάβουν ότι ο Θεός, αυτός που δημιούργησε τον κόσμο όλων τα σύμπαντα, ήταν κρεμασμένος εκεί στο Σταυρό και φώναζε διψάω, πονούσε, έτρεχε το αίμα από το κεφάλι, από τα χέρια, από την πλευρά, από τα πόδια. Τον κοιτάγανε και λέγανε αυτός Θεός.
Εάν είναι Θεός, όλοι το έλεγαν και ο ληστής το έλεγε, αν είναι Θεός, ας σώσει τον εαυτό του και ας κατεβεί από το σταυρό και να σώσει και εμάς. Δεν μπορούσαν να καταλάβουν ότι εκεί επραγματοποιεί ένα μυστήριο. Ο δίκαιος, εκείνος ο οποίος δεν εγνώρισε αμαρτία, ο Χριστός, γιατί ήταν Θεός, αλλά είχε γίνει άνθρωπος. Εκείνος που δεν εγνώρισε αμαρτία δεν μπορούσαν να καταλάβουν ότι έγινε για μένα, για σένα, για μας αμαρτία, ώστε να υπάρχει ένα αποτέλεσμα. Εμείς όλοι να γίνουμε δικαιοσύνη του Θεού μέσα από τη σταυρική θυσία του Ιησού Χριστού. Είναι μυστήριο. Πώς ο Θεός να βλέπει εμένα, εσένα, όταν πιστέψουμε στον Ιησούν Χριστόν, ότι δεν έχουμε αμαρτήσει ποτέ. Πώς το ξέρεις? Η Γραφή το λέει, γι' αυτό σας προτρέπω να διαβάζετε τη Γραφή. Ο ληστής που ήταν στα δεξιά του, τι ήτανε, καλός άνθρωπος ή κακός? Φανερά, ήταν ένας ληστής. Είχε κλέψει, είχε φωνεύσει. Όταν διαβάζουμε τώρα στις ειδήσεις σιδερώματα στο πρόσωπο με το σίδερο να πάρουν 800 ευρώ, κάτι τέτοιο ήταν και αυτός. Πώς μπορείς εσύ και εγώ να καταλάβουμε ότι ένας τέτοιος άνθρωπος, ληστής, που μπορεί να έχει κάνει οτιδήποτε το χειρότερο, να ακούσει από τον Ιησούν Χριστόν, σήμερα θα είσαι μαζί μου στον παράδεισο? Είναι μυστήριο. Δεν ήταν καλός άνθρωπος. Όλα αυτά είναι γραμμένα στην Αγία Γραφή, είναι διδάγματα για μένα, για σένα, για όλους μας. Δεν ήταν καλός άνθρωπος, αμαρτωλός. Αλλά ένα πράγμα, και ο άλλος ο ληστής ήταν ληστής, τα ίδια είχε κάνει. Και κατά την ομολογία του ενός λέει, εμείς δικαίως πάσχουμε γιατί αμαρτήσαμε. Αλλά ο Ιησούς Χριστός είναι δίκαιος και τον ανεγνώρισε και έκανε μια προσευχή. Αυτό είναι το κλειδί για να αλλάξει η ζωή μου και η ζωή σου. Να αναγνωρίσουμε ότι εμείς είμαστε αμαρτωλοί, ο Χριστός είναι δίκαιος, και να πούμε σαν το ληστή, θυμίσουμε όταν έρθεις στη Βασιλεία σου. Και εμείς, αν το πούμε με πίστη, και τούτο το βράδυ, η ζωή μας ολόκληρη θα αλλάξει. Αλλιώς μπήκες μέσα και αλλιώς θα βγεις έξω. Το γνωρίζει ο κάθε ένας που έχει κάνει αυτό το βήμα, που έχει αναγνωρίσει ότι είναι αμαρτωλός, έχει επικαλεστεί τον Ιησούν Χριστόν τον Σωτήρα, να γεννηθεί μέσα στη φάτνη της καρδιάς του την αμαρτωλή, γνωρίζει ότι ο Χριστός γεννιέται και ότι από εκείνη τη στιγμή γίνεται ένα νέο κτίσμα δημιούργημα, που δεν είναι για την κόλαση, είναι προορισμένος για τον ουρανό. Κανένας μας δεν είναι προορισμένος για την κόλαση. Αλλά αν διαλέξει να αρνηθεί τον Ιησούν Χριστόν τον Σωτήρα, θα είναι γιατί αυτός το θέλει. Ο Χριστός θέλει όλοι να σωθούν και να έρθουν σε επίγνωση της αλήθειας του. Μπορώ να σταθώ εδώ και να σας πω, αυτό είναι η εμπειρία μου. Ακριβώς έτσι αισθανόμουν ότι ήμουνα βρώμικος, αμαρτωλός, δεν μπορούσα να καταλάβω πώς ο Θεός μπορεί να με αγαπάει, καθώς σκεφτόμουν έχω κάνει αυτό, έχω πει αυτό, έχω κάνει αυτό, έχω πει αυτό. Πώς μπορεί να με αγαπάει? Για μια εβδομάδα εδώ μέσα στο νου μου πάλευα. Το μήνυμα, σαν και αυτό που ακούτε εσείς σήμερα περίπου, το έλεγε ο ιεροκήρυκας και στην καρδιά μου το πίστεψα. Μου άρεσε ότι ο Θεός δεν είναι μπαμπούλας από πίσω μου για να τρέχει να με δει, να πέφτω και να μου λέει αυτός είσαι, δεν αξίζεις. Μέχρι τότε είχα αυτή την ιδέα, ότι κάθε φορά που αμάρτανα ο Θεός ήταν εκεί για να μου πει αυτός είσαι, δεν αξίζεις. Αλλά ο ιεροκήρυκας είπε μέσα από την Αγία Γραφή με εικόνες, ο Ιησούς Χριστός είναι εκεί όταν πέφτεις, αλλά όχι για να σου πει αυτός είσαι, αλλά για να σου πει θα σε σηκώσω εγώ, για να περπατήσεις μαζί μου σε μια νέα ζωή. Για μια εβδομάδα πάλευα μεταξύ αυτών των δύο. Πώς ο Θεός μπορεί να αγαπάει εμένα,
που εγνώριζα ποιος είμαι, και απ' την άλλη όμως είχα το Λόγο του Θεού, την αλήθεια, που έπρεπε να την δεχθώ, ότι ο Θεός τόσο με αγάπησε ώστε έστειλε τον Υιόν του επάνω στο σταυρό του Γολγοθά για τις δικές μου τις αμαρτίες. Και στην οδόν Πειραιώς και Σαλαμίνος, απέναντι από την Αγία Τριάδα, που πέρναγα και έκανα το σταυρό μου και βομολογούσα ταυτόχρονα τόσο βαθιά και βρώμικα, που ο φίλος μου, που ήταν όχι καλύτερος από μένα, αλλά τουλάχιστον δεν έκανε το σταυρό του και να βομολογεί, γύρισε και μου λέει: δεν τρέπεσαι, λέει, κάνεις το σταυρό σου και λες αυτά τα πράγματα, αλλά ο Θεός μέσα στο έλεος του. Ακριβώς έτσι απέναντι στην οδόν Πειραιώς και Σαλαμίνος, καθώς περπατούσα με όλο αυτό το μήνυμα μέσα μου, στάθηκα και έκανα μια προσευχή βαθιά μέσα στην καρδιά μου. Ούτε κλάμα έπεσε, ούτε τίποτα από αυτά. Σε άλλους γίνεται αυτό. Σε μένα τίποτε από αυτά. Αλλά είπα: Χριστέ μου, έλα μέσα στη ζωή μου. Κυβέρνησε τη ζωή μου. Και εκείνη τη στιγμή εγνώρισα. Το επόμενο βήμα που έκανα, δεν ήμουν ο ίδιος Γιώργος. Και δεν είμαι ο ίδιος Γιώργος. Ο Χριστός έγινε σωτήρας. Όπως είπαν οι άγγελοι στους ποιμένες, σήμερα για σας γεννήθηκε σωτήρας. Και εκείνη την ημέρα, 20 Οκτωβρίου του 1964, άκουσα το ίδιο μέσα στο πνεύμα μου. Σήμερα για σένα έγινα σωτήρα σου. Αλληλούια. Και δεν το έχω μετανιώσει καθόλου. Και όποιος το κάνει αυτό σήμερα, έτσι σιωπηρά, μέσα του να το πει, αλλά να το πει με όλη του την καρδιά, θα το γνωρίσει αυτό. Θα κοιμηθεί τούτο το βράδυ τον ύπνο του Μακαρίου. Ήσυχο ύπνο, ωραίο ύπνο. Θα ξυπνήσει την άλλη ημέρα και θα ζει με μια αισιοδοξία που δεν θα μπορεί να την ερμηνεύσει, γιατί το μυστήριο της ευσεβίας είναι μεγάλο. Πώς γίνεται τέτοια η αλλαγή που ο άλλος δεν το πιστεύει. Θυμάμαι ένα παιδί, Χρήστος, μέσα στα ναρκωτικά ήτανε, βυθισμένος. Τον είχαν φέρει και στη δημοσιότητα οι εφημερίδες, ο τύπος. Όταν ο Χριστός τον ελευθέρωσε, σε μια συνάθρηση σαν και αυτή, την άλλη μέρα, αφού είχε φάει μπόλικο ξύλο στην κρατική ασφάλεια εκεί, την άλλη μέρα βρέθηκε με την παρέα και επειδή είχε φάει το ξύλο, του δώσανε μια δόση δωρεάν. Η ομολογία του, από τον Άμβονα έγινε αυτό. Λέει, αυτό με το οποίο ήμουν συνδεδεμένος τόσο βαθιά και για πολλά χρόνια, το κοίταξα εκείνη την ώρα και είπα μέσα μου, είχα εγώ ποτέ σχέση με αυτό? Είχε γίνει νέο κτίσμα. Και έχουμε μαρτυρίες ανθρώπων, οι οποίες άλλες είναι τόσο δραματικές, άλλες είναι πιο απλές, αλλά ξέρουν όλοι ότι από τη στιγμή που προσκαλέσαν τον Ιησού Χριστό να γεννηθεί στη φάτνη της καρδιάς τους και να αναγνωρίσουν ότι οι ίδιοι είναι αμαρτωλοί και ο Χριστός είναι ο δίκαιος που πέθανε υπέρ των αμαρτωλών, η ζωή τους έχει αλλάξει. Δεν είναι οι ίδιοι, το γνωρίζουν και έχουν μέσα στην καρδιά τους την ελπίδα, την χαρά, την ειρήνη που μόνο ο Χριστός μπορεί να τη δώσει. Αν μου επιτρέψετε μετά από τους ωραίους αυτούς ύμνους να ψάλω κι εγώ, δεν πειράζει, αλλά θα το κάνω για να δώσουμε την ευκαιρία σε κάθε έναν να ζητήσει τον Χριστό μέσα στην καρδιά του. Είναι ένα τραγούδι που περιγράφει την αγάπη του Χριστού για τον ληστή. Αφισουράνια πατρίδα κι ήρθε εδώ στην γη μέσα στη φάτνη για να δώσει ζωή και ελπίδα εις την κάθε πίστη ψυχή, ότι θαυμαστή αγάπη τρανή
που καλεί διαρκώς. Την ψυχήν στο φως, στον δρόμον αυτό, προς τον ουρανό που εχάραξε αυτός ο σωτήρας Χριστός. Δεύτερο μυστήριο. Κι όταν απέθνεις κι ακόμα που βρήκε τη δύναμη, έσωσε τον ληστή. Ποιον? Ληστή. Στον παράδεισο του δώσε τόπο και τον πήρε μαζί του εκεί. Ότι θαυμαστή αγάπη τρανή που καλεί διαρκώς την ψυχή εις το φως, στον δρόμο αυτό. Όχι στην κόλαση. Προς τον ουρανό που εχάραξε αυτός ο σωτήρας Χριστός. Όποιος εδώ το βράδυ δεν έχει Καινή Διαθήκη και θέλει να γνωρίσει προσωπικά ο ίδιος τον Ιησού Χριστό, όχι κάποια θρησκεία. Θρησκείες υπάρχουν, σαν τη Σαμαρίτισσα έλεγε, εδώ λέτε εσείς, εμείς λέμε εκεί. Ο Χριστός λέει, θρησκεία. Θα σου δώσω εγώ ζωντανό νερό. Θα πιείς και δεν θα διψάσεις ποτέ. Διάβασε. Πάρε την Καινή Διαθήκη. Σε προτρέπω. Και θα στη δώσουμε δωρεάν και σαν δώρο ετούτη τη βραδιά. Εδώ στην έξοδο, στην υποδοχή, θα υπάρχει κάποιο πρόσωπο που θα σου προσφέρει την Καινή Διαθήκη δωρεάν. Θα είναι το πιο πολύτιμο δώρο το οποίο έχεις λάβει. Δεν ξέρω σήμερα αν πήρετε δώρα από φίλους, συγγενείς, αλλά αν δεν έχεις πάρει ποτέ σου κανένα δώρο, θα πεις αυτό είναι το πιο πολύτιμο δώρο. Ο Λόγος του Θεού, γιατί αυτός θα σε φωτίσει και θα σου δείξει από πού έχεις έρθει, γιατί ζεις και πού πηγαίνεις. Ο Θεός να σας ευλογεί και εδώ είμαστε κάθε Πέμπτη, κάθε Κυριακή, πρωί 10:30 και απόγευμα στις 8 η ώρα, να βρεθείς μέσα σε μια ατμόσφαιρα λατρείας των Θεών, να ακούσεις το μήνυμα του Λόγου του Κυρίου και είσαι ευπρόσδεκτος. Θα γνωρίσεις μια οικογένεια, την οποία δεν έχεις γνωρίσει μέχρι σήμερα, ανάμεσα σε φίλους, ακόμα και στο ίδιο το πιο φιλικό σου περιβάλλον, δεν έχεις γνωρίσει αυτή την αγάπη που υπάρχει στα παιδιά του Θεού, στην οικογένεια του Θεού. Γιατί ο Χριστός λέει δίνει την εξουσία όσοι τον δέχονται να ονομαστούν παιδιά του Θεού. Σας ευχαριστούμε για την προσέλευσή σας αυτό το βράδυ σε αυτή τη γιορτή και ευχαριστούμε όλα τα παιδιά εδώ που είναι εδώ και τα άλλα τα οποία συμμετείχαν στη γιορτή, την Χριστίνα Οικονομάκη, η οποία ήταν στο πιάνο. Σήκω Χριστίνα. Την Βασιλεία Λούς Πατσαούρα που διεύθυνε τη χοροδία και όλους τους χοροδούς και όλους όσοι είχαν συμμετοχή και ήταν πραγματικά εγώ αυτό το έργο το βλέπω εδώ και 60 χρόνια κάθε χρόνο. Δεν σας κρύβω, φέτος το ευχαριστήθηκα.
Ίσως ήμουν ήρεμος. Δόξα στον Κύριο. Ο Θεός να είναι μαζί σας. Τραγουδήσετε κάτι. Το φως. Πάρτε το τέτοιο. Για φως μες στο σκοτάδι, για την αλήθεια, μα μόνο ψέμα βρήκα, να δω δεν μπορούσα, ήμουν τυφλός, ως του κάστρο της Βιθλεέμ οδήγησε στο φως. Έχω δει το φως που λάμπει στο σκοτάδι, σκορπίζει τις σκιές και φέρνει την αυγή. Έχω δει το φως, το όνομα του Ιησούς, αιώνια βασιλεύει στο θρόνο του ουρανού. Μικρό μωράκι μέσα σε μια φάτνη, ποιος να το πίστευε πως ήταν αυτό. Εγώ το πιστεύω, είναι η αλήθεια, με έχει αλλάξει.